ο Ιωάννης της Κλίμακος την κοιλιά τη λέει δέσποινα, κυραδέσποινα, γιατί αυτή είναι εκ των ουκόντων. Δηλαδή, αν μπορεί να μην κάνει συγχωρήσει το στομάχι σου, το σώμα έχει να κάνει και με το φαγητό. Απλά να μην γίνει το φαγητό αιτία για να γίνουμε δούλοι της καθημερινότητας. Λέει τρώμε για να ζούμε και δεν ζούμε για να τρώμε. Στα μοναστήρια τα παλιά τα χρόνια και τώρα υπάρχουν, πάτε στη Λαύρα, οι τράπεζες είναι πολύ χαμηλές. Για να τα τραπέζια δηλαδή, για να διπλώνεσαι και να μην έχεις όρεξη να τρως πολύ. Άλλοι περνούσαν με μια νεκροκεφαλή και λέγανε καλή όρεξη. Άλλοι ρίχνανε μέσα στο φαγητό του στάχτη για να μην είναι γευστικό. Εμείς τώρα πήγαμε στην Τουρκία και αγοράσαμε μπαχάρια. Δώσαμε ένα κάρο λεφτά για να πάμε μπαχάρια, να είναι νόστιμα τα φαγητά. Είπαμε, είμαστε μια άλλη εποχή άνθρωποι, αλλά η νηστεία δεν είναι να τρως ακριβά νηστίσιμα φαγητά, είναι νηστικός. Όταν δηλαδή ο άνθρωπος ζει και τα αντεράκια του μέσα λίγο χορεύουν. Εδώ στο μοναστήρι τώρα αρχίζει και η νηστεία την άλλη εβδομάδα. Αυτή η εβδομάδα τώρα έχουμε κατάλυση, αλλά μετά λίγη είναι η νηστεία των Αποστόλων. Αλλά η Εκκλησία μας έχει 210 μέρες το χρόνο νηστεία. Τετάρτες και Παρασκευές, Χριστούγεννα και Πάσχα, των Αποστόλων, της Παναγίας και άλλες και μερικές έτσι κατά μόνας ημέρες. Αυτές λοιπόν η Εκκλησία σοφά τις έβαλε, γιατί ο άνθρωπος μέσα από την νηστεία χαλιναγωγεί και εγκρατεύει το σώμα του, αλλά είδατε τι είπε, έρχεται και η χαρά και η χάρη του Θεού. Γιατί αν νηστεύεις, έρχεται μέσα σου και το αγωνιστικό φρόνημα και χαίρεσαι. Χαίρεσαι πνευματική χαρά. Ενώ με το φαγητό χαίρεσαι 5-10 λεπτά και μετά είναι ο γαστρίμαργος, αυτός που μαργαίνει, που χορταίνει τη γαστέρα και γίνεται η κοιλιά του τα ράτσα, όπως λέμε μερικές φορές, και είναι και ο λέμαργος, αυτός που τρώει εδώ πέρα τα 5 πόντους το λαιμό, που χαίρεται το λαιμός του. Θέλει να φάει ένα φαγητό, ένα λικεράκι πριν από 100 χρόνια, ένα γκουρμέ, όπως τα λένε τώρα, μια πυρουνιά, γιατί αυτά όλα δείχνουν ότι είμαστε εξαρτημένοι από μικροπράγματα, τα οποία σήμερα είναι και αύριο δεν είναι. Και φανταστείτε τον εαυτό σας όταν αρρωσταίνουμε, που δεν έχουμε όρεξη όχι να φάμε, ούτε το σκεφτόμαστε το φαΐ. Ναι. Πρέπει ο άνθρωπος πολλές φορές να έχει κατά νου ότι είμαστε και ψεύτικοι, γιατί το ταΐζουμε, το ποτίζουμε το σώμα μας και μια μέρα λέει άντε για φεύγω. Πού πας? Φεύγω, δεν σε ρωτάει, σε χαιρετάει και εσύ μένεις με τις κατσαρόλες και τα κουτάλια. Το είπαμε και τότε μια φορά σε μια εκπομπή. Εδώ ήταν ο Παπατήχωνας. Ο Παπατήχωνας εδώ στη Σταυρονικήτα, τώρα το κυρίδο ο πατήρ Σημειών από το Περού. Αυτός λοιπόν ο Παπατήχωνας ήταν πολύ νηστευτής. Και τι έτρωγε? Έφαγε μια φορά στη ζωή του ένα ψάρι και εκείνο το κόκαλο το βούταγε μέσα σε ένα ντενεκεδάκι και έλεγε ψαρόσουπα τρώω. Το κόκαλο το βούταγε στο νερό. Ήταν άνθρωποι ασκητές, αγωνιστές. Εμείς με αυτόν τις ευχές ζούμε τώρα. Αυτόν η χάρη μας κρατάει. Γιατί τώρα πάω στον Ταλέα και στα άλλα μαγαζιά πάνω έχει του πουλιού το γάλα. Τώρα μάλιστα άνοιγε και η σούπερ μάρκετ καινούριο στις Καρίες, δεν ξέρω αν θα ανοίξει. Όλα αυτά δείχνουν όμως ότι οι ανάγκες του ανθρώπου έχουν αυξηθεί. Ενώ πρέπει αντί να αυξάνουν να ελαττώνονται. Να ζει ο άνθρωπος με λίγα και απλά πράγματα. Δεν θέλει πολλά για να είσαι χαρούμενος. Απλά μας φορτώνουν, μας κάνουν να έχουμε συνεχώς ανάγκες, οι οποίες δεν είναι ανάγκες, είναι ψεύτικες. Και ο άνθρωπος ζει μετά με το άγχος να αποκτήσει. Είχα ένα γνωστό δικηγόρο, του λέει η γυναίκα του, τώρα δικηγόρος δεν θα πάρουμε μια Mercedes? Δεν θα πάρουμε. Και μόλις πήρε μια Mercedes, λέει κάθε θα πάμε στο σπίτι και θα βγαίνουμε από τη Mercedes σε αυτό το παλιό σπίτι. Να κάνουμε και ένα σπίτι. Να μην κάνουμε και μια πισίνα. Μα πώς θα τα κάνουμε? Δηλαδή δεν τελειώνει αυτό. Είναι κομπολόι που όσο το συνεχίζεις, τελειωμό δεν είναι. Γι' αυτό πρέπει να ξέρει να έχει μέτρο και να σταματάει στα ολίγα. Ο Γιώργος τον άρεσε πάρα πολύ τον φρονίμων ολίγα. Δηλαδή ο άνθρωπος δεν είναι μόνο να νηστεύει στο φαΐ, να νηστεύει και στο μυαλό, και στην καρδιά, και στα λόγια. Κυρίως στην αγάπη να είναι με τους άλλους πλούσιους και στην κακία να είναι νηστευτής. Να μην θυμώνει, να μην οργίζεται με τους άλλους.